Παιδιά, Νίκο εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Αλλά τι βίντεο, παιδιά? Μα τι βίντεο? Όντως, τι βίντεο? Θα παίξουμε FC25. Ναι, FC25. Και είμαι με έναν κρυφό πρόσωπο, τον Ορέστη. Αυτό που ανέφερες στα προηγούμενα σου βίντεο. Ναι, όντως και σε short τον έχω αναφέρει. Και ναι, θα παίξουμε FC25 μαζί. Με τον Προόρεστη. Με τον, όχι και πρώτα. Να ξέρετε, Και φύγαμε για να ξέρετε ότι είμαι προ στο X25. Παίζουμε με τους Σοκερέι που είναι σπασμένοι και με τη Real που είναι σπασμένη αλλά είναι αντίπαλος. Ο κόκκινος είναι ο Ραφαήλ, εγώ είμαι ο μπλε, ο καλύτερος παραδείγματος. Όχι, αλλά δεν πειράζει. Για αρχή του βίντεο θέλω να μας πείτε τι ομάδα είσαι από ελληνικές. Τώρα θα ενεργοποιήσει στα σχόλια γιατί είναι χαζός και δεν έχει Και θέλω να μας πείτε και για που ποιος ξέρεις. θέλετε να πάρει τον Ballon d'Or και θέλω να μου πείτε και ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης. Και από ξέρεις ομάδες τι είναι. Το πες. Ναι, δεν το άκουσα. Το άκουσα. Παιδιά, να σας κάνουμε κανένα spoiler, μπορεί να βγει room tour για τον Ραφαήλ στο κανάλι του. Ναι, θα βγει. Εγώ θα αργήσω να ξανάρθω σε βίντεο γιατί θα φύγω για καλοκαίρι, sorry. Θα μου λέξει το ξέρω. Σιγά μου λέξει το ξέρω. Όχι, εντάξει. Παιδιά, μην τον ακούτε λίγο, είναι λίγο, δεν ξέρετε τι Μην μιλάτε. Θα τους δείξω εγώ τώρα ποιος είμαι, ρε. Ναι, όχι με τον παρέσιο. Να ξέρετε να κάνει λίγο. Δεν λαγκάρει καθόλου, παιδιά. Ναι, αγγεί λίγο να σου δεν ξέρω τι είναι παλιά φόνη, δεν ξέρω τι πάει λάθος. Δεν αργεί καθόλου. Είμαστε λίγο εγωιστές. Το λέω, γιατί εγώ ξέρω να παίζω και παίζω καιρό αυτό το φωνή. Και εγώ αφήστε το. Το 25 Από το 19, από το 18. παίζει μια μέρα. Τι λέτε, μην τον ακούτε, Έχει 25 παίζεις μια μέρα. Τι λες αγόρι μου, πόσες μέρες έχω κάψει εγώ. Γενικώς είμαι πάρα πολύ καλός και τον νικάω στον αβιόνο. Ναι, καλά σε έχω φίλε. Πάμε ζητάει ένα βιένα ρε, όποτε θες. Μετά το Σεπτέμβριο όμως γιατί θα φύγω. Πάμε. Να το κανονίσουμε. Μετά το Σεπτέμβριο. Επίσης παιδιά, αύριο θα βγει gaming βίντεο. Μπορείς να μην τα λες όλα ρε φίλε. Θέλω Ναι. να κρατήσω και κάτι Εντάξει, δεν μυστικό. πήρες. Θα βγει gaming βίντεο. Για δεν λέω. σένα που δεν είσαι. Αλλά στο gaming βίντεο μπορεί να είναι γιατί παρόλο που θα λείπω μπορεί να είναι. Δεν θα είναι, αλλά δεν πειράζει. Για τους κριτές αγόρι μου. Ναι, δεν θα είναι αυτό αύριο. Ναι, αυτό δεν θα είναι αύριο. Ναι, εντάξει. Ναι, ξεχασία. 2 ώρες θα κάνω. Παίρνω την μπάλα. Έλα. Δεν πειράζει. Αυτό θα κάνω. Μπρο, εντάξει τώρα. Είναι πολύ γνωστό. Πάμε, έλα. Πάμε λίγο πάθος για το... Μπορείς να σταματήσεις να μιλάς και να τρεχαντάρεις λίγο. Ναι, με το hooligan. Το hooligan, αγόρι μου. Hooligan το λέμε. Πάμε πάσα. Θα μπω μπροστά του για να μου κόψω σου. Γκολ! Κουλ τάουρα! Σαν το γκολ του Πάρμερ. Ο Ραφαήλ σκοράρει με τον Ροναλντίνιο. Εδώ κάνει σιάντα. Γιατί έβγαλε sleep mode το Fortnite σε 2 φόνοι. Δεν ξέρω. Επίσης παιδιά να βρούμε το Fortnite εκεί γιατί θα παίξουμε όταν κλείσουμε το βίντεο. Ναι. Αυτό. Ξέρουμε ήδη ποιος θα νικήσει. Ναι, γιατί δεν θα παίξουμε ένα βίνα. Ναι, εντάξει, δεν έχουμε πολλά κοντρόλ. Ούτε καν έχουμε 5. Τι τους έκανε και ο Ρομπέρτο Κάρλος όμως. Μπρο. Ούτε. Τι τους έκανε ο Ρομπέρτο Δεν Κάρλος. πως παίζω, Ράφα. Παιδιά, ο Ρέσης έχει βρει μια τέλεια τεχνική. Το ψάχνωμα. Είναι πολύ καλή τεχνική. Όσοι παίζετε εσύ. Και μην τους χαζεύετε. Αυτό είναι το τύπο. Εντάξει, τουλάχιστον ήταν καλή για την 3. Να μην για την 3. Για την 3 και για την 3. Είναι μια καινούργια λέξη του... Μπρο, αυτό το τέτοιο κάνει λεπ. Όπα. Μπράβο στα πόλη. Μπρο, κερδίζουμε. Δεν φάω. Δεν φάω. Του πήρα πρώτα μπαλέτα τη φορά. Πάμε, πάσα. Πού στο ψάει. Ροναλντίνιο, ρε. Α, δεν είναι ωραία. Με στήκα παλέτσι και 2 ήτανε. Ωραία, κάμε το φανού, το ρίξουμε το ρίξει. Ρε μπρο, μην μιλάς, μην μιλάς. Τι δεν το κάνει ο Ροναλντίνιο. Με τον Ροναλντίνιο θα το είχα βάλει. Έχω βάλει και το άλλαξε πριν το είχαμε αλλάξει παιδιά και το έδωσα. Όχι στο Ρόνι. Όντως. Το Ρόνι.
Ρόνι. Τα λέμε. Δεν σε είδα. Δώσε ρε. Τι πετάσου είναι. Πήγε να μπει. Μπρο, πήγε να μπει. Τι λέει. Τρελό. Θα αρχίσω να κάνω Κάνε ψαλιδάκι. Κάνε ψαλιδάκι. Γιατί κάνεις πάσα. Πώς κάνω ψαλιδάκι, ξέχασα. Με το έλβιο και το τετράγωνο. Έλβιο. Τι γίνεται να παίζεις FIFA. Α, ναι, το έλβιο. Ναι, γίνεται να παίζεις FIFA. δεν θυμάμαι. Το άρβιο είναι. Το άρβιο. Το Έλενα είναι. Δεν γίνεται όμως να το κάνεις αυτό το πράγμα. Εντάξει. Το Έλενα είναι το chips και το ξέρω. Το ξέρει η γάτα μου αυτό το πράγμα. Δεν δουλεύει. Ρε μπρο, εντάξει τώρα. Έλα, δώσε καμιά πάσα να κάνεις εγώ καμιά πάσα. Άντε. Αυτό είναι upside. Αυτό είναι upside. Όντως, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε πουλημένο διαιτητή, παιδιά. Τον έχει Καλά το έχεις χωρίς πουλημένους διαιτητές. Τον έχει πληρώσει. Κάθε χρόνο στο τρέιλερ λέει ότι θα βγαίνουν πιο διαιτητές, πιο καλοί τερματοφύλακες και κάθε χρονιά Γίνουν πιο σκατά διαιτητές, πιο γάλια οι τερματοφύλακες. τερματοφύλακες τρώνε γκολ από το κέντρο από έναν silver player. Bronze, ξέρω εγώ από τον... Βγάλε το ψαλιδάκι. Μουζακίτη. Κάνε! Όχι, κάνε ψαλιδάκι. Γύρισε Ζιντάν πάση. Τι ήταν αυτό, ναι. Παιδιά, να σημειώσω ότι ο Ζιντάν είναι full fan to play. Καλά, σαν παιδιά, η κάμερα. πιο fan του play κάρτα είναι ο Ροναλντίνο γιατί έχει 99 ντρίμπλ. Καλά, εντάξει. Αλλά φίλε και fan to play Ζιντάν είναι Όχι! ειδικά στον όρο. Καλά, ειδικά το Ζιντάν αν κάνετε... Νάτος, εδώ, Αν καλά. κάνετε απλώς φύτα το κέντρο θα μπει, να ξέρετε. Ο Ζιντάν είναι πολύ τέτοιο. Ψαλιδάκι! Χούλιγκαν, το χάσε. Βγάλα γάριφα. Ψαλιδάκι. Είναι γκάν, χουλιγκάν. Άσε σε μένα τώρα. Ναι, τι να το δεις σε ένα, στο Πάσα. ένα. Καμιά πάσα, έξω. Όχι, αλλά εγώ ήθελα να πάρω στο λόγο. Ο Μπρο φοράει, ο Κουτό φοράει την εμφάνιση του Τζολάκη. Όντως, παιδιά, όλοι έχουν κλείσει την φάση του Ολυμπιακού. Και σίγουρα δεν το λέει επειδή είμαι Ολυμπιακός. Θα το έτσι. Και ότι ο Ολυμπιακός θα έχει κλέψει. Πω πω, κοίτα το θέση που έχω βρει ρε. VIP. Ποιος κατά... Είναι... Α, το έχετε δει το Squid Game 3. Τουλάχιστον μας κάνει στο σχολείο, αν υπάρχουν και δεν τα έχει αφαιρέσει πάλι αυτό το παιδί. Τον κλαρέψα από τη δύο. Φίλε, ούτε πλεονέκτημα δεν έδωσε, ούτε καν. Είναι σαν να λέει. Δεν έδωσε... Φυσιολογικό τάκλινγκ λέει, φυσιολογικό τάκλινγκ. Μα δεν κάνει προειδοποίηση, μπρο. Μπρο, όντως. Δεν έβγαλε καν το σηματάκι πάνω, ρε. Τι τους κάνει όμως ο Ροναλντίνο. Δώσε καμιά πάσα, ρε, Ρόνι. Ρόνι. Τι δώσε πάνω ρε και παίξει όλη μπάλα. Έλα, ναι. Μπράβο, είσαι πάρα πολύ καλός φίλε μου. Μπρο, από πότε ο Ροναλντίνο θα κλεβεύει μόνο στο Ρονάλντο, τότε με τη Μίλαν και τη Χειρά. Όντως. Είμαστε προ, απλά δεν το δείχνουμε. Απλώς δεν θέλουμε να δείξουμε το κρυφό ταλέντο μας. Όχι, Ρόνι. Μην αγωνίζεσαι. Μπαμ. Ωραία, ο Βαλβέρντε κάτι έβαλε εκεί. Βαλβέρντε. Α, κίτρινη. Δεν μου τη δικιά μας. Μπρο, πες μου τι ήταν επειδή του κάναμε το τάκλινγκ. Και έκανε ψεύτικο και καλά. Ο δικός τους πήρε. Όχι, καθαρό. Ναι, όντως. Μπάλα πήρε. Και μετά πόδι. Ωραία, τι έκανε. Μπαλοπόδι. Παιδιά έβγαλα νέα λέξη. Μπαλοπόδι. Μπαλαλοπόδι. Ωραία. Αφού είναι μπανάνα πόδι. Ωραία. Θα το ξαναπώ, δεν το είπα και πριν. Βασικά δεν το είπα πριν, απλά το είπα πριν που παίζαμε το Ραφά. Αυτή πες... Πάτε εκεί πήγε η μπάλα του. Ο Καναβάρο... Είναι μπάλα του. Ο Καναβάρο και ο Ρομπέρτο Κάρλος, όταν τους κοιτάς από μακριά από το FC, μοιάζουν σαν να έχουν μαλλιά στο να μην διαβάζουν. Όχι, Τι έκανες, ρε,